Κύριε Υπουργέ, κύριε Διοικητά, κύριε Δήμαρχε, άρχοντες του τόπου, είναι μια ξεχωριστή ημέρα και γι' αυτό είμαστε όλοι χαρούμενοι και θεωρώ πως η Λογική Εκκλησία ευλογεί επιπλέον την παρουσία όσο του κυρίου Υπουργού όσο και του κυρίου Διοικητού. Πράγματι ταυτίζομαι απόλυτα με όλα όσα είπε ο Δήμαρχος. Η περιοχή βιώνει δυσκολίες, τις οποίες οι υπεύθυνοι ξέρουν πολύ καλύτερα από μένα. Όμως θα μιλήσω με θεολογικό όρο, λέγοντας πως σε κάθε τάφο υπάρχει μια Ανάσταση. Και έτσι πρέπει να αντιμετωπίσουμε τις δυσκολίες. Και οι άγγελοι της Αναστάσεως είναι παρόντες σήμερα για να ανακοινώσουν προσπάθειες που θα κρατήσουν ζωντανή την περιοχή και τα παιδιά μας εδώ. Θα ακούσουμε λοιπόν τις ανακοινώσεις και όλοι μαζί, με ελπίδα, με δουλειά, με συνεργασία, μπορούμε, όπως είπε και ο κύριος Δήμαρχος, να τα κάνουμε πράξη. Προσωπικά, χρωστώ ευγνωμοσύνη στον κύριο Παπαθανάση και στον κύριο Καλήρη,